Μπέμπι λίγο σε Μεξικό. Ναι, το έκαμε κάτι. Λαμπρινούλα μας! Λαμπρινή Παναγοπούλου στην παρέα. Ναι, ναι. Ήρθε εδώ η fashion designer. Η do it yourself. Do it yourself, ναι, εγώ. Το ζητήσαμε και μας το έκανε σε πράξη. Έφτιασε και καλοκαιράκι. Καπελάκι. Για σήμερα δεν μπορούσα να φέρω κάτι άλλο. Σχεδόν. Και καπέλα σε πολλατίνα πάστα. Στο ολόκληρη. Στη Μοσίδη, μόλις είχα πει το τρίτο κατσαβίδι. Λοιπόν, περνάμε καλά και αυτό βγαίνει μπροστά. Βγαίνει μπροστά και δεν θα φτιάξουμε όμως μόνο καπέλα, θα φτιάξουμε και παρεό. Πρώτα θα ξεκινήσουμε με το παρεό. Γιατί εμείς θέλουμε να σας έχουμε έτοιμες στην παραλία, να μαζέψετε όλα. Δεν θα σας έχουμε ακριβώς έτοιμες. Μπορείτε όμως εσείς να τα φτιάξετε στο σπίτι και να ετοιμαστείτε πολύ πιο γρήγορα. Χρειάζεται λίγη προσπάθεια. Λοιπόν, ας αφήσουμε το καπέλο στην άκρη, να πάμε στο τέλειο ύφασμα. Ένα ύφασμα και το αγόρασα έτσι όπως είναι, παρέω, απ' έξω. Από ένα μαγαζί που θα τα καλοκαιρινά. Mm-hmm. Εντάξει. Όμως θέλουμε πολλές φορές να πάμε να κάτσουμε και λίγο στο beach bar και προσέχουμε να είμαστε λίγο πιο ντυμένες. Ή ντρεπόμαστε λίγο. Οτιδήποτε. Φανεί καμιά τέλεια. Πέστα. Να προσέχουμε και που καθόμαστε. Οπότε, όλο το δένουμε και όλο ανοίγει. Πείτε πια. Ποια δεν με πιστεύει ότι το δένουμε και όλο δένουμε, δένουμε. Εγώ το δένω και ανοίγει, δεν ξέρω ποιο το δένω. Εγώ πλέον έχω βρει ένα κόλπο με το κοτσιδάκι. Και το δένουμε το κοτσιδάκι, αλλά φαίνεται άσχημα. Α, εμείς μπροστά. Ναι, αλλά φαίνεται πολύ άσχημα. Λοιπόν, θα κάνουμε κάτι καλύτερο. Θα κολλήσουμε εδώ μία κορδελίτσα, ό,τι έχετε. Έτσι είναι και παιχνιδιάρικη. Μ' αρέσει. Και θα κάνουμε μία ζώνη ουσιαστικά. Πάμε. Ζωνούλα, πάμε. Να τι φέρω το πιστέλι σιλικόνης μου, μπορείς να μου το φέρεις. Ναι, ερώτηση, ναι, Λαμπρινή. Αυτό που έχεις βάλει εδώ, το έχεις βάλει εσύ. Αυτό ήτανε. Α, ήτανε. Αυτή δεν το έβγαλα γιατί το είναι τέλειο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Καταπληκτικό. Φοβερό. Ευγενία. Τα καταφέραμε. Οπότε, έχουμε εδώ. Θα πάρουμε. Καλά το έφερα. Καλά, πολύ ωραίο αναγκαστικά διότι έχουμε κάποιες. Οπότε θα αφήσουμε να γίνει και ουσιαστικά τι θέλουμε, να κάνουμε ένα ζωνάκι πάλι. Α, για να το εσύ δέσουμε. Τώρα θα το κάνεις στην πάνω μεριά. Ναι, δύο θα κάνω. Α, εγώ φαντάστηκα αλλιώς, θα το βάζαμε κάπου στη μέση. Όχι. Θα δεις αμέσως. Περίμενε. Οπότε είναι αυτό, εντάξει, αυτό είναι το πλάτος του, να το πω. Και τυλίγουμε. Εγώ ουσιαστικά θα το κάνουμε εδώ, να τυλιχτεί είτε στη μέση μου, και να δέσει πίσω με το φιόγκο και μετά από κάτω θα γυρίσει το άλλο είτε στο στήθος μου και να γυρίσει από κάτω. Μάλιστα. Οπότε ή φόρμα ή σορτσάκι. Στο τέλος θα το κάνουμε φόρμα για έξοδο. Το προβλέπω. Πίστεψέ με. Οπότε, ας μετρηθούμε λίγο. Το βάλουμε αυτό γύρω από τη μέση μας και θέλω τόσο. Εντάξει. Ωραία. Και λίγο φιόγκο ακόμα, αφήνω και λίγο φιόγκο ακόμα. Ωραία. Και αυτό είναι καταπληκτικό κορδονάκι. Αυτό να ξέρετε μπορεί να το χρησιμοποιήσετε και σε γεναράκια, ε. Βέβαια. Α, παντού. Σε γεναράκια. Για στόλες. Οπότε, τώρα... Είσαι καπελάκια. Βέβαια. Δεν το έλεγε. Καπέλο. Καπέλο θα μετά το βάλουμε εδώ στη μέση για να βρούμε ποια είναι η μέση του. Το βρήκαμε. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Θα κάνουμε και αυτό στη μέση για να δούμε, να το κεντράρουμε όσο θέλω ουσιαστικά, εντάξει. Οπότε βάζω αυτή τη μία κουβίτσα πάνω στην άλλη. Και έτσι έχω, το έχω έτοιμο. Θα πάρω τώρα το πιστολί σιλικόνης μου γιατί είναι ήδη σκληρό, δεν με πειράζει. Και είπαμε είναι για την παραλία, δεν μας χρειάζεται να είναι σούπερ σούπερ Λαμπρινή, χρησιμοποιείς πολύ σιλικόνη, το έχω παρατηρήσει. Εγώ σπίτι ράβω, απλά ράβς, θέλω να αφήσω το περιθώριο σε όλες τις κοπέλες που θέλουν να ασχοληθούν, να μην τους νιάξει. Ναι, το κάνουμε για πιο εύκολο, δηλαδή. Ναι, και όπου μας παίρνει, είδες, τις προάλλες σας είπα... Α, ευχαριστούμε Στέλιο. Ορίστε. Όπου μπορείτε, και γιατί να μην το κάνετε και να αγχωνόμαστε με τις βελόνες, δηλαδή. Και είναι πάρα πολύ εύκολο. Ορίστε. Και πολύ ωραίο και δημιουργικό. Ναι. Όλησαν τα χέρια μου. Θα φύγει αυτό, δεν κολλάει. Μου φύγει ήδη. Λοιπόν... Ορίστε. Και η μία πλευρά τελείωσε. Πάμε να κάνουμε την άλλη, την ακριβώς απέναντί της. Πάμε. Ορίστε. Εδώ. Γύρα την έτσι που να τη δείχνουμε καλύτερα. Ακριβώς. Εδώ, ναι. Οπότε θέλουμε άλλο τόσο, ουσιαστικά όσο μας έχει μείνει. Θα κάνουμε πάλι την ίδια διαδικασία για να βάλουμε το κέντρο στο κέντρο. Συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Εντάξει, θα το κάνω λίγο με το μάτι τώρα, δείστε. Οπότε πάμε από εδώ. Και
Ορίστε. Σε παρακαλώ, ξαναφέρω. Λαμπρινή, είμαστε πολύ χαρούμενοι από ό,τι σε έχουμε. Ναι, και φαίνεται αυτό βγαίνει προς τα έξω. Εν τω μεταξύ. Κορίτσι, εγώ να δείτε που έρχομαι κάθε φορά. Λοιπόν. Κάτσε τώρα για να καταλάβω. Έβαλε και από την Αμερική και από την ακριβώς. Άλλη. Ακριβώς. Εγώ αλλιώ πάλι το φαντάστηκα πριν μα το έδειξε. Θα το δει αμέσω. Δεν το έχω καθόλου. Μην προτρέχει. Με τη μοδίστρια. Πώ το λένε, δεν το έχω με τίποτα. Λοιπόν. Μοδιστρική. Με τη μόδα, με το styling. Ναι. Είπα πολλές δύο σπάσεις. Με όλα αυτά, τέλος πάντων. Δεν νομίζω. Απλά δεν έχεις ασχοληθεί. Λοιπόν, και τώρα... τα κολλήσαμε, οκ. Και έχουμε κάνει αυτό και από κάπου άλλο ένα ίδιο. Ναι. Κατάλαβες, την μπερδεύτηκες. Οκ. Να το βάλω πάνω μου, να το δούμε. Ναι. Δεν αυτό εδώ, στη μέση μου, από πίσω. Αχα. Φιόγκος. Πρόσχημα να πες. Να το δέσω. Ναι, σε παρακαλώ. Ναι. Ωραία, και τώρα με όσο μπορούμε. Λεπτές. Θα περνάμε από κάτω. Μην κουνάς πολύ γιατί ζορίζομαι. Α, κάτσε! Έτοιμο! Και το δένω και αυτό εδώ, πάλι στη μέση μου, έτσι όμορφα. Άμα εσύ, μα πολύ σεμνό μας το έκανες. Θα περίμενε λίγο. Δεν τελειώσαμε, αποκλείεται. Τελειώσαμε. Φαίνεται ή να βγω πιο μπροστά. Όχι, πρέπει να βγεις μπροστά. Ωραία, να πάω από εκεί. Ναι, από όπου σε βλέπει. Έλα εδώ, φίλε. Βρώμη, λευκά σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Να, το μοντέλο μας. Είναι αυτό. Ωραία. Τι είναι αυτό στο πλάι. Τέλειο. Ναι, αλλά για μένα είναι πολύ σεμνό για παραλία. Η άλλη εκδοχή. Σκέψε ότι πάνω από το δικίνι σου. Αν θες. Εγώ ολόκληρη είμαι αυτό. Η άλλη εκδοχή θα ήταν λίγο πιο σεμνή, μάλλον δεν σου άρεσε και αυτή. Εγώ να σου πω πώς το φαντάστηκα έτσι που είδα το κορδόνι. Θα κρατήσω αυτό για να μην... Δεν το φαντάστηκες. Και θα το δέσω από μέσα από αυτό τώρα για να μην το ρίχνω πάλι κάτω και κάνουμε αυτό που είναι λιγάκι. Δύσκολο. Λοιπόν, το δένω εγώ από μέσα ένα φιωγκάκι. Είναι safe. Μα safe. Είναι safe πολύ. Ναι. Φαντάζει και κάτι σεξι. Λοιπόν, εμείς σε μια πράγματα κάνουμε, γιατί είμαστε και το βάζουμε. Και αυτή τη φορά με μαγιό, και το βάζουμε εδώ και έχουμε την πλάτη μας έξω μετά. Α, δηλαδή... Πολύ μπόχο μας τα έχει κάνει σήμερα. Στο τέλειο. Συγγνώμη, δεν ξέρω τι δείχνει με το φόρεμα που φοράω από μέσα. Αλλά ναι, ή το δένουμε εδώ και το κάνουμε ένα ωραίο σαλβάρι. Νομίζω προτιμώ το πρώτο που είναι σαν πατελόνι. Mm? Γιατί το άλλο μετά παρά είναι κάλυμα ολόκληρο. Άμα το σφίξεις ωραία, κοίτα, γιατί όσο το ανεβάζεις, γιατί θα έχει λίγο πιο σεξ ωραία, φαίνει και από εδώ. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Εγώ μπορώ να το φτιάξω και αλλιώς το δώσω στο λαιμό και το φτιάξω. Αυτό το μας. Δεν ήταν δύσκολο. Ήταν καθόλου. Πολύ εύκολο, δημιουργικό ωραία. Και ωραίο. Εν τω μεταξύ θέλεις απλά ένα ύφασμα και ένα κορδονάκι. Τίποτα. Ωραίο. Ξέρεις πόσες φορές έχω νευριάσει που τα δένω και λύνονται. Αν κολλήσεις το κορδονάκι, δηλαδή όπως μας το έκανες, αν είχες βάλει το κορδονάκι στη μέση του υφάσματος. Θα ήταν φουστίτσα σίγουρα. Ναι. Δηλαδή, αν το είχα κολλήσει εδώ, κατά μήκος δηλαδή. Ναι, αυτό. Εγώ αυτό φαντάστηκα. Εδώ και γύρω-γύρω από εδώ έτσι. Αυτό φαντάστηκα. Α, ωραία, είναι πιο καλυμμένο. Αυτό μου αρέσει όμως. Αυτό είναι πιο πολύ φουστίτσα, Μια φορά. Φάσκεις και αντιφάσκεις. Όχι, είναι φουστίτσα. Είναι πιο στενή. Είναι πώς το πούμε. Λοιπόν, γίνεται να κάνουμε ένα σκίσιμο σε κάτι τέτοιο να ηρεμήσει λίγο. Όχι, γιατί να κάνουμε σκίσιμο. Γιατί είμαστε... Εγώ είμαι ικανοποιημένη. Εγώ και έτσι μπορώ να το δέσω. Γιατί στο πλάι είναι... Φέρε. Για δέσα, σύνοδο. Έλα να κάνεις το καπέλο να δεις. Μάλιστα. Πώς το φαντάστηκα. Ξεκινάμε με τα καπέλα, λοιπόν, το στοιχείο μας. Ελπίζω... Για δείξε μας εσύ. Με το καπέλο μας. Να συνεχίσουμε το καπέλο. Ναι, συνεχίσουμε το καπέλο. Ναι, φιδάκι μου, εσύ μην αγχώνεσαι. Απλά καπελάκια που ήθελες η γελία μου τόσο καιρό. Τόσο καιρό. Είναι λίγο βαρετό να το λέμε. Κοίτα τώρα, εγώ φαντάζομαι ότι έχεις βάλει το τέτοιο. Όχι, θα το δέναμε έτσι, καταλαβαίνεις. Να πέσει ένα φιόγκος. Ωραίο, ωραίο. Όχι. Όσες μαζευτούμε, όσες περισσότερες μαζευτούμε, τόσο περισσότερες θα έχουμε. Λοιπόν, θα ανοίξουμε σε η μία εκδοχή λοιπόν, για να μορφύνουμε ένα έτσι βαρετό καπέλο, είναι να βάλουμε το κλασικό κορδελάκι εδώ. Μπόχο. Είναι το, ναι, και να γέρνει και από πίσω φαίνεται. Αχ, τι ωραίο που είναι. Ή να βάλουμε και πετρούλες, αυτές τις ωραίες πέτρες τις μεγάλες. Μπορούμε να βάλουμε δύο-τρεις τέτοιες, κόκκινες, στο φιόγκο. Ή και τα δύο. Να το κολλήσουμε, θέλει. Ναι, ναι, ναι. Πόσο σου αρέσει, κάτσε να κάνουμε ένα άρευτο. Να κάνουμε το φιόγκο εδώ. Τέλεια αυτή η κορδέλα. Αυτή η κορδέλα το μεταξύ είναι ιδανική και για όλο το καπέλο μπορείς να το κάνεις. Δηλαδή περιμετρικά έτσι. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία κορδέλα. Μένα μου αρέσει ο φιόγκος πολύ και πολύ. Εσένα. Και εμένα. Τέλεια.
Στη φαντασία γιατί ναι, στην πράξη είναι το πρόβλημα. Για πες, γιατί με ρετάς. Γιατί φυσικά τόσο πολύ που το θέλεις, θα σου το αφήσω μετά. Είναι για σένα. Εννοείται. Έχει δίκιο, έχει δίκιο. Φτάνει. Ευχαριστούμε λίγο. Ναι, που λες. Οπότε, το δένουμε. Καλό θα είναι να βάλουμε και λίγη σιλικόνη να το κολλήσουμε. Για να μείνει, για να μην φύγει. Απλώς τώρα, μάλλον έχει κρυώσει λιγάκι, οπότε θα το δείξουμε, θα δείξουμε το αποτέλεσμα. Πολύ ωραίο. Ούτως ή άλλως δένεται. Ναι, πολύ όμορφο. Θα μπορούσαμε να βάλουμε δύο-τρεις πέτρες εδώ. Από πίσω. Όχι, Εγώ θα βάζα και μπροστά. Επειδή πίσω υπάρχει, δηλαδή κοίτα, μία, δύο, τρεις. Α, και έχεις μπροστά αυτά τα τρία που δεν είναι και πολλά. Και έχεις μπροστά το φυτό και πίσω το φιωγκάκι σου. Και αυτό απλά το κολλάμε. Ναι, και θα κολλήσει. Τι ωραίες πέτρες. Κάτσε εδώ να... Και κολλή. Ναι, εννοείται. Και πού άλλο τις φαντάζεσαι αυτές τις πέτρες. Στις σκουλαρίκια. Και πού άλλο. Σε βραχιόλι. Και πού άλλο. Στις παντόφλες. Ναι. Το βρήκαμε. Αυτά είναι λοιπόν. Να τα κολλήσουμε, θέλεις. Αν έχει ακόμα λίγη ζεστούλα. Έχει. Όχι, άστο, δεν πειράζει. Θα βάλουμε το καπέλο. Θα σας σκοτώσω. Και αυτό, και αυτό, και αυτό. Αυτό τώρα. Αυτό το βάζουμε σκέτο. Πιο ψάχνω. Εκεί. Εγώ έφερα πετρούλες να βάλουμε σε όλα. Γιατί, πειρατή. Αν έχετε πετρούλες, όπως είπατε, κορίτσια, και εσείς από κάποια κολλή που δεν φοράτε πια. Ή από κάποια σεμινάρα. Ναι, που όμως θέλετε. Δεν σας αρέσει και το χρώμα του. Και το πάνε αυτές. Είναι το ίδιο χρώμα. Μπορούμε να βάλουμε γύρω-γύρω λίγη δαντελίτσα. Και να το ντύσουμε. Κοίτα, είναι αυτό. Είναι λίγο μαύρο. Γκρι, αδιάφορο. Μέσα. Παίρνω λίγη δαντελίτσα απ' έξω και το τυλίγω λοιπόν. Έτσι. Έτσι άμα δεν μας πέφτουν τα διακοσμητικά μας. Οκ. Okay. Ναι. Το κάνω λοιπόν έτσι. Ωραία. Και το βάζω εδώ. Και φαίνεται και στολισμένο. Και είναι λίγο πιο στολισμένο. Τώρα δεν ξέρω πώς φαίνεται ο συγκεκριμένος συνδυασμός, για να σας πω την αλήθεια. Ας πούμε δεν τρελαίνομαι, να τα λέμε κι αυτά. Και εγώ προτιμώ έτσι. Δηλαδή, έτσι όπως το, γιατί έτσι όπως το έχεις, εδώ δεν μπορούσε. Πολύ ωραία. Αμέ, λέω απλά ότι μπορούμε και να το ντύσουμε. Κάθεται, κάθεται. Ναι, ειδικά σε αυτό που είναι έτσι ψά, θα κάτσεις και πιο καλά. Να δες, το μοβ είναι ωραίο. Το μοβ δείχνει, Για πιάσ' το, γιατί θα μου φύγει. Καλώς τον Μάρκο μας. Γεια σου Μάρκο. Αυτό. Εντάξει, όχι, δεν μου αρέσει. Κοίτα να σου πω. Θυμάσαι όταν είχε κάνει αυτά τα ωραία τα τούλινα που ήταν στα λουλουδάκια που τα βάζαμε στο ίδιο. Πού τα βάζαμε. Ναι, με. Στα κεφάλια μα. Αυτό νόμιζα ότι θα κάνει με αυτά στο κεφάλι μα. Στα μαλλιά μα. Αυτό νόμιζα. Όταν είδα το τούλι, νόμιζα ότι θα κάνει τέτοια. Και αυτό γίνεται. Εδώ. Και αυτό γίνεται. Δεν είσαι έτοιμο καθόλου. Καλά, είμαι πολύ μπροστά στη φαντασία, έτσι. Παίρνω το καπέλο μου και φεύγω. Ορίστε και μετά λε δεν το έχει. Ναι, μέχρι τη φαντασία, εσύ στην πράξη. Αναμένουμε, αναμένουμε. Εγώ θα πιάσω το πιστό και μπορεί να είναι χωρίς τα δάχτυλά μου μεταξύ τους. Δεν κολλάει τόσο. Είμαστε καλές. Φτιάξαμε ένα παρεό που κάθε μία έχει άλλη άποψη πώς μπορεί να το φορέσει. Σωστά. Και φτιάξαμε και ένα τέλειο καπελάκι το οποίο θα μας προστατεύσει από τον ήλιο και θα μας κάνει να δείχνουμε πιο όμορφες και στυλάτες στην παραλία. Και έχω να δηλώσω ότι δεν έχω δει πιο όμορφη τη Λαμπρινή. Εδώ κοντινό στη Λαμπρινή μας. Κοντινό. Μα τι. Δεν έχω δει πιο όμορφη, πιο Brazilian τη Λαμπρινή Παναγοπούλου στην εκπομπή μας. Έχει κάνει. Ναι, και εσύ το καλοκαίρι. Ναι, styling καλοκαιριού εντελώς. Μπράβο. Και θέλω αυτή τη στιγμή να βάλεις το καπέλο και να κάνεις μπροστά ένα κλείσιμο μόνη σου. Παρακαλώ. Έλα. Πολύ καλά. Τα λες, φίλη μου Νίκη. Ναι, περάστε παρακαλώ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Περάστε μπροστά να κλείσουμε να είσαι εσύ μπροστά το μοντέλο μας. Καλά. Και εγώ άλλο που δεν θέλω. Εδώ. Καλά. Έτσι ζεις το λίγο. Να την πάρω εδώ. Κάτσε σε πάλι. Άρα εδώ, καθόμαστε σωστά. Είμαστε σωστά. Λοιπόν, αυτή ήταν η στήλη μας Do It Yourself με τη Λαμπρινή Παναγωπούλου. Άλεξ, παρακαλώ λίγο. Το μουσική, ευχαριστώ. Καλά είμαστε εκεί. Πρέπει να πούμε καλό απόγευμα. Πρέπει να πούμε καλό απόγευμα, δυστυχώς. Αυτό ήταν. Δεν ήθελα να κλείσει τόσο γρήγορα. Γιατί περνάμε πολύ ωραία. Δεν κλείσαμε γρήγορα, αλλά κλείνει, μας αρέσει. Καταλαβαίνεις. Φεύγει ο χρόνος και δεν το νιώθω. Δεν το καταλαβαίνουμε. Δεν το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Να επιλέξετε σωστά ορθά. Να το σκεφτείτε. Το σημαντικό είναι να συμμετέχετε. Να συμμετέχετε. Τουλάχιστον αυτό. Και να περάσετε και όμορφα. Μπράβο, να πάτε παραλία, τι καιρό θα έχει το Σαββατοκύριακο. Νομίζω ότι θα έχει ζεστό, αλλά κάπου διάβασα για συνεχεία. Μπορεί να φυσάει. Ναι. Μέρα. Δεν πειράζει, θα πάτε τη βόλτα σα είτε στην παραλία είτε σε ένα όμορφο μέρο να φάτε. Να περπατήσετε, να οτιδήποτε. Ναι, αφού ψηφίσετε εννοείται. Ναι. Και εμεί εδώ ραντεβού την
Εμείς εδώ ραντεβού κάθε μέρα, δεν πάμε πουθενά. Κάθε αύριο και μεθαύριο εδώ θα είμαστε. Τα λέμε τη Δευτέρα, επανάληψη 10 ώρα το βράδυ. Ναι, θέλω. Καλό Σαββατοκύριακο. Όταν έβγαλες φωνή, μπορώ να πω πως αρχικά είχα σοκαριστεί. Το μήνυμα εστάλει, μα δεν το είχα λάβει. Yeah.